Συμβιβασμός για συγγραφή είναι ενός κουπλέ δίχως ουσία. Χωρίς 25 γιο, ποζεριλίκια και ψευτοαστεία. Χωρίς καπέλα, μαγκυλίκια, τσιάρα και γυαλιά του ήλιου και τον πίτενεν του ίντερνετ, αλλά παραγωγή μου. Πολλούς ευόλεψε η φάση. Αντί για selfie φώτο, βγάλου βίντεο εν δράση. Αντί για σύγκλες, σύρνουν εξίσου κρύες ρήμες. Και αντί για μουσική παιδεία, προωθούς οι μαλακίες. Και ας με πούσει γραφικό, τουλάχιστον γράφω τσίνον που νιώθω και τσίνον εκπροσωπώ. Το hip hop μουσική για να περνά μηνύματα. Να εκφράζεσαι μέσα από στίχους και από συναισθήματα. Αλλά οι μόδες δεν το αφήνουν σε ησυχία. Ούτε η ανάγκη του κάθε ραπά που θέλει σημασία. Και στη ραψοδία, παροδία, ψαχνώντας τον ένα. Ήρθα κάλεστος γι' αυτό και προσκαλώ κανένα.